Δεν ξέρω αν είμαι καλή μαμά. Όλες κάνουμε λάθη, όλοι κάνουμε λάθη. Αυτό που ξέρω με μεγάλη βεβαιότητα είναι ότι έκανα μια πολύ συνειδητή και πολύ καλή τελικά επιλογή από την αρχή του ταξιδιού αυτού της μητρότητας, και αυτή η επιλογή ήταν να εγκαθιδρύσουμε μια ρουτίνα πριν τον ύπνο, μια αναγνωστική ρουτίνα, να διαβάζουμε κάθε βράδυ, ό,τι και να γίνει, όσο κουρασμένοι και να είμαστε, όσο ταλαιπωρημένοι και να είμαστε, να διαβάζουμε κάθε βράδυ για τουλάχιστον 10, 15, 20 λεπτά. Αυτή τη ρουτίνα την ξεκινήσαμε πριν, όχι 8,5 χρόνια που είναι τώρα ο Παναγιώτης, πριν 7,5 χρόνια ας πούμε, περίπου στο έτος ξεκινήσαμε και το συνεχίσαμε μετά και με τον Νίκο, με δυσκολίες, με προκλήσεις, και το συνεχίζουμε τώρα και με την Μπέμπα. Όσο μεγαλώνει η ομάδα των παιδιών γίνεται πιο δύσκολο να τα εντάξεις. Είναι κάτι που αγαπώ πάρα πολύ, γι' αυτό είχα φτιάξει και την ομάδα Μαμάδες Νίντζα κάποια στιγμή, που μου λείπει πάρα πολύ γιατί οι υποχρεώσεις δεν επιτρέπουν να συνεχίσουμε τις μαζόξεις μας τις διαδικτυακές. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι ότι η αναγνωστική, η μεγαλόφωνη ανάγνωση στα παιδιά έχει τεράστια ωφέλη. Υπάρχουν μελέτες, έρευνες επιστημονικές που το αποδεικνύουν αυτό, εκτός από το πιο πλούσιο λεξιλόγιο, την ανάπτυξη του λόγου γενικά, τη φαντασία, τη δημιουργικότητα. Τα παιδιά μαθαίνουν να γράφουν βιωματικά μόνα τους ιστορίες πια, να δημιουργούν ιστορίες έτσι από μόνα τους, χωρίς ιδιαίτερη εκπαίδευση άλλη. Αυτό όμως που είναι το μοναδικό είναι η σύνδεση που δημιουργείται με τα παιδιά. Και γιατί το λέω τώρα αυτό και κάνω αυτό το βίντεο και μάλιστα στο τέλος της ημέρας της μητέρας. Λίγο μετά, γιατί είναι 2 η ώρα τώρα που το ηχογραφώ αυτό, που το βιντεοσκοπώ. Γιατί τον τελευταίο καιρό, επειδή τα παιδιά έχουν γίνει 3, είχε γίνει πολύ δύσκολο να διαβάζουμε και οι 4 μαζί. Ο Νίκος δεν τον ήθελε τον Παναγιώτη στο κρεβάτι την ώρα που διαβάζαμε και άρχιζε ένα παιχνίδι που κατέληγε σε ξύλο, τέλος πάντων από ενθουσιασμό, έφτανα να γίνεται μάχη, οπότε ανέλαβε ο μπαμπάς το μεγάλο παιδί και εγώ τα 2 μικρότερα την ώρα του ύπνου. Πρόσφατα άρχισε ο μεγάλος γιος να μου κάνει ξεσπάσματα, τα οποία μου θύμισαν τα ξεσπάσματα θυμού και ζήλιας που έκανε όταν γεννήθηκε ο δεύτερος γιος. Του έκανα λοιπόν μια συζήτηση και του είπα: τι συμβαίνει παιδί μου, βλέπω ότι έχεις τα νεύρα σου μαζί μου, κάτι σου συμβαίνει, πες μου να το λύσουμε. Και μου είπε: νιώθω ότι δεν με αγαπάς πια. Και γιατί το νιώθεις αυτό παιδί μου? Γιατί δεν διαβάζουμε πια. Εκείνη τη στιγμή που μου το είπε αυτό ήταν μια αποκάλυψη για μένα. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή, όχι μόνο γιατί μου είπε το παιδί ότι δεν με αγαπάς, γιατί δεν αφιερώνεις αυτό το χρόνο, αλλά γιατί κατάλαβα, συνειδητοποίησα πόσο σημαντική ήταν αυτή η ρουτίνα που είχαμε φτιάξει και πόσο πολύ μας βοηθούσε στο να συνδεθούμε. Και επειδή του έλειψε αυτή η ρουτίνα, θεώρησε ότι του λείπει και η αγάπη. Φυσικά έγιναν οι απαραίτητες ρυθμίσεις στο οικογενειακό πρόγραμμα και 4 ή 5 μέρες στις 7 είμαστε οι 4 μαζί. Έχει μεγαλώσει τώρα και ο δεύτερος γιος. Μπορεί να τον δεχτεί στην ομάδα πλέον. Γίνεται αυτό.
και είναι η πιο γλυκιά και η πιο τρυφερή στιγμή της ημέρας, εκεί στο τελείωμα της ημέρας, η χαλάρωσή μας, η ώρα που διασκεδάζουμε όλοι μαζί, διαβάζοντας, χαλαρές ιστορίες μπορεί να είναι, επιλέγουν πάντα τα παιδιά. Μία ο ένας, μία ο άλλος, εννοώ μία ιστορία ο ένας, μία ιστορία ο άλλος. Γίνονται συζητήσεις, μαθαίνουμε πράγματα για άλλες εποχές, μαθαίνουμε πράγματα ο ένας για τον άλλον και είναι η πιο γλυκιά στιγμή λίγο πριν αποκοιμηθούν και μετά το ένα χέρι κρατάει την μπέμπα, το άλλο χέρι χαϊδεύει την πλάτη του Νίκου και η μία πατούσα την πατούσα του Παναγιώτη, οπότε είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι και σφιχταγκαλιασμένοι. Οπότε θα ήθελα να πω στο κλείσιμο, όσες μανούλες και μπαμπάδες δεν έχετε βάλει την μεγαλόφωνη ανάγνωση στη ρουτίνα σας, να την προσπαθήσετε, να τη δοκιμάσετε και να δείτε άμεσα τα αποτελέσματα στη σύνδεσή σας με τα παιδιά.